Η Λιβαδιά, εγκατεστημένη στην νοτιοανατολική πλευρά της στερεάς Ελλάδας, είναι η πρωτεύουσα της Βιωτίας, αποτελώντας το εμπορικό και οικονομικό κέντρο μιας ευρύτερης περιοχής. Μια πόλη με μακραίωνη ιστορία, συνυφασμένη με το μαντίο του Τροφονίου που βρισκόταν στην περιοχή των πηγών της Έρκινας, στην περιοχή της Κρίας όπως ονομάζεται σήμερα. Η Λιβαδιά είναι η γενέτερα του Λάμπρου Κατσόνη και μια από τις πόλεις που ξεσηκώθηκαν με επικεφαλής τον Αθανάσιο Διάκο εναντίον των Τούρκων. Η σύγχρονη πόλη απλώνεται στους πρόποδες του Ελικόνα και η ιδιαίτερη φυσιογνωμία της εστιάζεται στο γεγονός ότι διασχίζεται από τον ποταμό της Έρκινας, ένας τόπος αναψυχής κατάφυτος από αιωνόβια πλατάνια, πεντακάθαρα νερά, πέτρινα τοξωτά γεφύρια, μικρούς καταράχτες, ίχνη από την αρχαία Αίγλη, γεμάτη από μύθους και ιστορίες, καθώς και τα γλυπτά του Λιβαδίτη καλλιτέχνη Σπύρου Γουριώτη. Στις όχθες του ποταμού βρίσκονται τα ανακαινισμένα λιθόχτιστα βιομηχανικά κτίρια του 19ου αιώνα, μάρτυρες μιας βιομηχανικής άνθησης της πόλης που εν πολλοίς βασίζονταν στο βαμβάκι στο χρυσάφι της βιωτικής γης. Περίοπτη θέση στην Κρία επίσης κατέχει το μεσαιωνικό κάστρο που στεφανώνει με τα τείχη του τους απόκρημνους βραχώδεις σχηματισμούς του λόφου και του φαραγγιού. Στο φαράγγι της Κρίας μπορούμε επίσης να συναντήσουμε το επιβλητικό πέτρινο θέατρο 1200 θέσεων καθώς και το εκκλησάκι της Ιερουσαλήμ. Επίσης στην πόλη δεσπόζει ο πύργος της ώρας, το ρολόι που χάρισε στην πόλη ο Λόρδος Έλγιν προκειμένου να του επιτραπεί να προβεί σε ανασκαφές. Εκτός όμως από την Κρία και η ίδια η πόλη δεν στερείται ομορφιάς. Ζωντανή και γεμάτη παλμό, διαθέτει και γραφικές γειτονιές με νεοκλασικά κτίρια αλλά και πολύβοη αγορά. Το κέντρο της πόλης με τις πλατείες Εθνικής Αντίστασης, τα Μπάχνας και Λάμπρου Κατσόνη, το νεοκλασικό κτίριο του Επιμελητηρίου Βιωτίας, τις οδούς Στρατηγού Ιωάννου και Ιωάννη Γεωργαντά, τον πεζόδρομο της Μπουφίδου και άλλες οδούς απαρτίζουν ένα δυναμικό εμπορικό κέντρο που μπορεί να εξυπηρετήσει και τον πιο απαιτητικό καταναλωτή. Προϊόντα και υπηρεσίες προσφέρονται σε μεγάλη ποικιλία και ικανοποιητικές τιμές, ενώ ο αγοραστικός περίπατος μπορεί κάλλιστα να συνδυαστεί με την απόλαυση ενός καφέ ή ενός ποτού στα πολυάριθμα και όμορφα καταστήματα εστίασης. Στο πλαίσιο αυτό, ο Δήμος Λεβαδέων και το Επιμελητήριο Βιωτίας, θέλοντας να αναδείξουν και να προβάλλουν αυτή την τοπική αγορά, υλοποιούν την πράξη Ανοιχτό Κέντρο Εμπορίου Δήμου Λεβαδέων, η οποία έχει ενταχθεί στο επιχειρησιακό πρόγραμμα Ανταγωνιστικότητα, Επιχειρηματικότητα και Καινοτομία 2014-2020. Στόχος του έργου είναι η υλοποίηση των σχεδιαζόμενων παρεμβάσεων στην περιοχή παρέμβασης της πράξης με στόχο την ανάδειξη του εμπορικού κέντρου της Λιβαδιάς ως τοπόσιμου, την αναβάθμιση των παρεχόμενων υπηρεσιών για τους πολίτες και τους επισκέπτες της πόλης και η αναβάθμιση των επιχειρήσεων του κέντρου μέσα από καινοτόμες ενέργειες και δράσεις. Συγκεκριμένα, στο πλαίσιο της πράξης προβλέπονται δράσεις για την αναβάθμιση και τον εξυγχρονισμό των υποδομών, την αισθητική αναβάθμιση, την προμήθεια και εγκατάσταση συστημάτων έξυπνης πόλης, την προμήθεια και εγκατάσταση συστημάτων έξυπνης βιώσιμης κινητικότητας, την ανάδειξη ταυτότητας εμπορικής περιοχής, καθώς και την προβολή και προώθηση της εμπορικής περιοχής παρέμβασης και της πράξης. Η πράξη θα υλοποιηθεί στην οριοθετημένη περιοχή παρέμβασης του Δήμου Λεβαδέων και θα έχει διάρκεια έως τις 31 Δεκεμβρίου του 2023. Ο συνολικός προϋπολογισμός της πράξης ανέρχεται σε 1.313.228 εκατομμύρια ευρώ, εκ των οποίων το 1.099.140 εκατομμύρια ευρώ κατανέμονται ως χρηματοδότηση στο Δήμο Λεβαδέων και 214.087 ευρώ ως χρηματοδότηση στο Επιμελητήριο Βιωτίας. Το Επιμελητήριο Βιωτίας, ο συνδικαιούχος φορέας της πράξης Ανοιχτό Κέντρο Εμπορίου Δήμου Λεβαδέων, έχει αναλάβει την υλοποίηση, τον συντονισμό, τη διαχείριση και την παρακολούθηση της ορθής υλοποίησης σημαντικών υποέργων. Έχει ολοκληρωθεί το υποέργο 16, προμήθεια και τοποθέτηση νέων τεντών και προσαρμογή υφισταμένων, με παρεμβάσεις σε 64 καταστήματα της πόλης.
Επίσης, το υποέργο 15 προμήθεια και τοποθέτηση φωτιζόμενων επιγραφών εξωτερικών όψεων και στοιχείων σήμανσης με την τοποθέτηση 101 φωτιζόμενων επιγραφών και 44 μεταλλικών στεγάστρων στα καταστήματα της πόλης της Λιβαδιάς. Ακόμη, τοποθετήθηκαν 4 επιδαπέδιες φωτιζόμενες επιγραφές στις εισόδους του εμπορικού κέντρου. Τέλος, ολοκληρώθηκε το υποέργο 18 πλατφόρμα ενίσχυσης τοπικής επιχειρηματικότητας μέσω υπηρεσιών αλληλεπίδρασης, ενίσχυσης της πιστότητας και επιβράβευσης επισκεπτών, με το οποίο δημιουργήθηκε η πλατφόρμα διαχείρισης επιβράβευσης πελατών λιανικής www.loyaltylevadeon.gr, η οποία δίνει την δυνατότητα στους επιχειρηματίες να ανταμείβουν τους πιστούς πελάτες τους, καθώς επίσης και να μαθαίνουν τις ανάγκες τους. Μια εξ ολοκλήρου ψηφιακή λύση με χρήση σύγχρονων τεχνολογιών, χωρίς την ανάγκη χρήσης πλαστικών καρτών και ιδιαίτερου εξοπλισμού. Η Λιβαδιά απέχει μόλις 2 ώρες από την Αθήνα και αποτελεί ένα σύντομο και ιδανικό προορισμό για μια ξεκούραστη απόδραση και επωφελείς αγορές. Λιβαδιά, μια πόλη που αξίζει να επισκεφτείτε. Μια πόλη που αξίζει να ανακαλύψετε. ΕΣΠΑ με την συγχρηματοδότηση της Ελλάδας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης.